ήταν τίποτα. Δεν ρωτάω. Και έχω βάλει πέναλτι. Όλοι δεν πήγαν. Δεν πειράζει, βάλε ένα πέναλτι. Ο Δημήτρης Τσιπίδης κάνει το σουτ. Έναν δύσκολο. Πρώτο πέναλτι. Αυτό παίξεις. Τσίπη. Να πάμε σε ψηλά και εγώ πίσω. Μπράβο, ρίξτα! Από εδώ φαίνεται να έχεις από κάτω. Πάμε! Πάμε! Εγώ έκανα μισό. Εγώ δεν έκανα έτσι. Εγώ έκανα αυτό. Εγώ τι πήγα. Εγώ πιο καλό. Τι. Αυτό έκανα. Δεν μαλακά του τραβάσα τον κόσμο. Στην μπάλα ρε μαλακά. Κάτσε ρε μαλακά. Ακαραμένα. Αλέξιο, βγάλε. Έλα, βγάλω. Ο Τάσος, παιδιά. Κάτσε να κάτσω εδώ. Γκολάρα, το τράβηξα. Ολόκληρος κύκλος έκανε. Έλα, τραβάμε. Ούτε βίντεο όχι, δεν λες βίντεο κάμερα θα. Τώρα τραβώ. 5 δευτερόλεπτα. Πάμε δύο φορές. Το βγάλε. Το βγάλα 5 δεύτερα. Κάτσε να πάμε σε νερό. Δεν τραβάει το σώμα. Εγώ κάτσε να σταματάω. Γιατί να σταματήσεις. Τράβα. Φέρε εγώ. Φέρε εγώ. Τι να μου σώσει. Θα κάνω σούβλα του μια. Από χθες σωστά. Βγάλω τα αρχίδια του. Είσαι μαλάκας. Όπως φαίνεται ναι. Έξω! Δεν το έβγαλα εξαιτίας του. Τι έκανα. Εδώ ήμουνα. Ναι, εδώ ήσουν, έβγαζα εγώ και ήσουν εδώ μαλάκα. Έτσι και λες δεν το έβαλες. Και το έχασα εκεί. Τώρα κάνω, έλα τράβα. Όχι εσύ. Το πω εγώ. Όχι εσύ. Το ξέρω. Έλα κάτω. Δώσε το χαζοπόλι. Δεν το δίνω στο χαζομπόλι. Εσύ. Ανδροκλή, εσύ, έλα. Καινούριος καμεραμάν. Καμεραμάν. Ο Τάσος αστρός στη μπάλα. Για να δούμε την έκπληξη του τερματοφύλακα. Θα δούμε. Όχι. Κάστε όλοι. Από όλη τη ησυχία. Γκολάρο! Γκολα 5 μωρέ. Ήρθα. Μπορώ να κάνω μεγάλο. Μετά πήγαινε. Θα κάνετε...